Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι. Είμαι εγώ με 3 φίλους μου που θα ανεβάζουμε βίντεο με αυτούς και εδώ θα πάμε ένα V1v1. Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Γιώργος, είμαι ο Γιουτίνο Τζόγκο και θέλω να βοηθήσω λίγο και να πω στον Κωνσταντίνο ότι είμαστε 2, με σένα είμαστε 3, γι' αυτό Νέση σε βουλώνει. Γράψτε μου στα comments γιατί θα ξαναπάμε ένα fight, τι brawler να βάλω, δείτε εδώ το locker μου. Λοιπόν, δεν λέω κάτι για να μην σας καθυστερώ, απλά δείτε, θα πηγαίνω προς τα κάτω αργά. Πατήστε ready παιδιά. Να ξέρετε παιδιά, τώρα σας μιλάει μουσικά που είναι ένας φίλος στο βίντεο. Αυτή είναι οι brawlers μου και πατάμε ready, πάμε να αρχίσουμε. Να δούμε τι μου έχει βάλει. Αυτό το map έλεγε. Λοιπόν, έχουμε βάλει και 2 bot. Γιατί έχουμε bot. Okay, that's good. Κάνω βίντεο. Πέθανα παιδιά, όπως βλέπετε. Και νίκησε ο Νότο Γκότζο. Άρα ο Γιώργος. Ένα συγχαρητήρια στο Γιώργο. Ένα μπερδέψιμο. Δεν πειράζει. Αυτό θα έλεγα, ένα μικρό μπερδέψιμο. Χίλια συγγνώμη παιδιά. Πάμε ξανά Edgar, ξέρω. Μετά θα αλλάξουμε. Λοιπόν, δεν σου είπα, είσαι το λάθος gadget για αυτό εδώ το map. Ρε, βγάλτε τα μποτάκια. Παιδιά, να ξέρετε, θα κάνουμε και ένα βίντεο που θα δείχνουμε μόνο τα lockers μας. Όποιοι θέλουν να μάθουν πιο πολλά πράγματα για μας. Τώρα έχουμε σκοτώσει όλα τα μποτάκια. Και πέθανα. Νίκησε ο YouTube Sky. Συγχαρητήριά του. Λοιπόν, τώρα... You need fucking fight, bro μου. Μην με βρίσετε, απλά θα δοκιμάσω μια brawler που δεν έχω δοκιμάσει. Τη Mandy, τώρα μην με κράξετε. Ωραία, πάμε. Βασικά δεν έχω ιδέα τα gadgets και τα gears, δεν ξέρω τι να βάλω. Ξέρει κανείς ή όχι? Εγώ από Mandy Scandy δεν ξέρω. Οκ. Πιστεύω αυτά που μου έχει καλά είναι. Δεν ξέρω. Άλλαξε τα gears που πιστεύεις μόνο, γιατί τα gears θα σου σε βάλει το κάτι τώρα χάλια. Ωραία, λοιπόν, να πω gear. Νομίζω πάει γρήγορα στο Avalanche. Παιδιά, θέλετε να σας πάσω λίγο τα νεύρα? Θέλετε να βάλω παίχτη που σας πάει τα νεύρα? Σε ευχαριστούμε, όχι. Θα το βάλω. Να εννοούσα να ζήσεις μια ζωή. Κωνσταντίνο. Ναι, Κωνσταντίνο. Τι? Εγώ ακούω. Ναι, ακούγεσαι, γιατί να μην ακούγεσαι. Πάμε παιδιά. Πάτε στο ready, για να μην σας δείρω. Ελάτε λίγο να σας πάσω τα νεύρα, περιμένετε. Θέλω λίγο να πατήσετε ready. Θα βρω που μένετε άμα δεν πατήσετε ready. Shut up. No you. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Παιδιά, αυτοί μαλώνουν, εγώ κάθομαι chill. Chillax. Εν τω μεταξύ, όποιοι μας βλέπουν, καλά, αυτοί μιλάνε μόνοι τους, απλά παίζουν. Χαίστηκαν για το βίντεο, ξέρω εγώ.
Έτσι παίζει να λέω. Λοιπόν, πάμε παιδιά. Παιδιά, έχω- πείτε μας στα σχόλια, θέλετε να είμαστε family friendly. Άμα πάμε 1000 subs μπορεί να κάνουμε και giveaway. Δεν ξέρετε. Be like στα comments όλοι. Σιγά μη πάτε βρεφλαμένα παιδάκια. Μπρο μου, μη βρίζεις. Ναι, Don't talk. πριν λίγο τι είπες. Εντάξει, αυτό ήταν δικό μου λάθος τώρα. Ναι, Αλλά εντάξει, τώρα σε αυτό το παιχνίδι να μην βρίζουμε. Ο Μάνος βαράει τα Να της ποτάκια. πάει νεύρα ρε φίλε, γιατί έχει μεγάλο range και δεν έχει τείχους. Άμα είχε τείχους θα σου λέγα τώρα Μάνος. Μάνος. Να βλέπω. Ωραία, ο Μάνος έχει πάει ένα βήνα με ένα ποτάκι. Άμα χάσει, Ναι, και δεν ξέρει που είναι. nice. Όπως βλέπουμε το Μάνο βαριέται τη ζωή του. Άμα χάσει από τον bot, απλά το βγάζουμε από το κανάλι. Πάρτε πίσω το win, παιδιά, πάρτε δώστε το win. Άμα χάσει τώρα τελειώνει το βίντεο, να ξέρετε. Αν τη δώσω το win, πάρτε δώστε το win. Δεν ξέρω. Δείτε απλά πως διαλάζει ένα bot. Κοίτα τώρα που θα πεθάνει και θα λέει Άμα πεθάνει τελειώνει το βίντεο. Εντάξει, δεν νομίζω να το κάνουμε, αλλά... Κάτσε ακίνητος ρε μπρο μου. Πρέπει να πάρεις το μεγαλύτερο range. Ας βάρθω... Οκ, τώρα Αχ. θα σκάσει ulti. Σε κάνει κάτι dodge το bot. Όχι, να μην λέμε τώρα, πείτε. Κάνει κάτι dodge το μποτάκι. Άμα χάσει... Άμα χάσεις, μόνο αυτό σου λέω. Μα δεν παίζω καλά, αγόρι μου, παίξω καλά, δεν γίνεται. Ναι, τώρα αρχίζει να γιαπάρει, γιατί απλά χάνει και είναι άχρηστος. Στα σχόλια, καλά, πόσο χάλια παίχτης είναι αυτός και έχει τόσα τρόπαια. Μαν της κάντε. Όλα τα μίτσαρες. Και το bot επειδή έμεινε... Έλα, το παράτησε, τόσο άχρηστος που είσαι. Πέθανε, δεν μπόρεσε. Άμα πέθανε. Άμα πετά. Πέθανε από το Ωραία, ποτάκι. λοιπόν, τώρα δεν θα... Προφάνεις καλά, αγόρι μου. Μόλις τώρα είπα ότι το αφιερώνω. Για πρώτο βίντεο δεν το σταματάμε, γιατί άμα το σταματήσουμε Θα μείνουμε μας άσχοι, βρίζετε στα σαν τα σχόλια. παιδάκια που μένουν έξω. Ωραία, φίλε, δεν μπορώ. Πατήστε ready να μην έρθω σπίτι και σας φέρω τον Didi. Άμα θέλετε παιδιά, σήμερα στο επόμενο βίντεο θα σας κάνω έκπληξη με ένα τρίπλευρο, τετράπλευρο παντελόνι σκισμένο φορεμένο από το κόλλο μου. Μαντέψτε ποιο θα είναι το giveaway μου. Θα είναι, θα είναι μια κάλτσα που έχω φορέσει 1000 φορές. Δεν την έχω πλύνει ποτέ. Αυτά έχω να πω. Είναι, απλά να ξέρετε, μαζί με την κάλτσα κοστίζει 100 ευρώ. Γιατί ήταν luxury αυτή. Την είχα πάρει από το VIP. Πώς ήταν Nike Adidas Την είχα πάρει από το Temu. VIP Mackie's Gay. Μόλις πέθανα και θέλω να πω κάτι. Να πεθάνει ο Not Gojo. Ποιος Γόζο. Ο Γόζος ο Τουρόπουλος. Ήλε, έλα εδώ. Γεια σας, είμαι ο Λεωνίδας Γόζος ο Μεσόπουλος. Τουρόπουλε. Είμαι ο Λεωνίδας Μεσόπουλος. Damn. Feel my ass, little bit. Ενώ παιδιά να μην βρίζουμε. Καθόλου. Ο τύπος δεν έχει βρει στο σπίτι του. Άμα θέλετε ποτέ να κάνουμε face reveal, πείτε μας. Ο άλλος, You have a little bit ass nigga. άμα θέλετε να κάνουμε face reveal, σας βάζουμε τοποθεσία, δεν θα φέρουμε και τον Didi, να ξέρετε. Παιδιά, δείτε τώρα πώς τους χλάπαρα έτσι γιατί με νευριάσανε τώρα, καταλάβατε. Άμα YouTube Sky, δηλαδή εγώ νικήσω το επόμενο round, θα κάνω giveaway την κάλτσα του Βόνι. Λοιπόν, πάμε. Τι?
Όντως θα την κάνουμε giveaway. Λοιπόν, θα σας τραβήξουμε βίντεο, θα πάμε σε ένα μέρος και θα τη βάλουμε την κάλτσα μέσα σε ένα θάμνο. Και όποιος τη βρει πρώτος, άμα δεν τη βρούμε μέχρι αύριο... άμα βάλεις Colette, ξέρεις την προγιαγιά μου. Ναι, τώρα παίζει να παίζει εκεί πέρα ένα yapping, να αρχίζουν να μαλώνουν όλη τους τη μέρα. Που πλάκα κάνουμε αργά το βίντεο. You are asking the game. Ρε φίλε, γιατί με κάνετε 2v1? Θα φέρω τον Didi στο σπίτι, δεν τρολάω τώρα. Δεν το λέω για content. Τον ήπιες. Γέλασε η κότα ρε φίλε, γιατί ρε φίλε? Δεν πειράζει, το giveaway ακόμα το κάνουμε. Για τώρα... Όντως Πού είναι το μποτάκι? Θέλω το μποτάκι να πεθάνει. Θέλω να δηλώσω κάτι, ότι όπως βλέπετε έχω μπει με καθυστερημένα παιδάκι, μπορείτε να το καταλάβετε όλοι. Χάνω γιατί έχω μείνει με το ένα μου πόδι. Μπρο μου, θα χάσω. Έχω πάρει το Brawl Pass, ναι, δεν φλεξέρω άλλο. Κοιτάξτε, έχω πάρει Brawl Pass, φλεξέρω. Έχω 14k coins. Εντάξει, δεν συναντάω. Λοιπόν, δεν θα χάσω! Άμα χάσει ο μπρο. Όχι αλήθεια τώρα, όντως θα χάσω. Τα μποτάκια είναι ο Ναι, όντως θα χάσω. Το μποτάκι είσαι aimbot. Κάτσε λίγο ρε μπρο μου μποτάκι. Άμα αυτό εδώ το βίντεο φτάσει 20 likes, το επόμενο giveaway θα δώσουμε όλο το βόλι. Όντως θα δώσω κάλτσα. Θα πω λοιπόν, επειδή εμείς είμαστε παιδιά, δεν είμαστε μεγάλοι, YouTube μη μας σκοτώσεις. Να ξέρετε, θα πω από τη μάνα μου, όταν θα κοιμάται θα πάω να πάρω από τις κάλτσες της μία. Θα τη φορέσω λίγο. Ρε παιδιά, μιλήστε λίγο σοβαρά ρε φίλε. Έλα, βίντεο κάνουμε. Αλήθεια, κάνουμε βίντεο. Μπήκαμε σε εγγραφή, δεν το ξέρω ρε φίλε. Σε ρομάγια. Δες εκεί που... Ρωτή το τζάρο μου τέντσι της αράδας. Ναι, σοβαρά μιλάμε φίλε μου. Ναι, όπως το σίγουρα. Το τζάρο μου τέντσι της αράδας. You're dead. You're dead. You're dead. You fucking beat us. Φίλε, πάλι νίκησα εγώ επειδή είμαι ο καλύτερος παίκτης σε όλο τον κόσμο. Πάτα και βγάλ' το στου, βγάλ' το στου, βγάλ' το στου, βγάλ' το στου. Γιατί όχι, γιατί να το βγάλω το στου, όχι. Βγάλ' το. Άμα μπορείς παίξε χωρίς του ρε. Οκ, εντάξει. Let me play some Edgar. Let me play Daisy. Θα παίξω με το παίκτη. Εγώ ακούς την πλάση. Αυτός ο παίκτης που τον έβαλα. Μπορείτε να σταματήσετε να πάρετε και να πατήσετε ένα κουμπάκι που το λένε ready. Γιαπ, μπλα μπλα μπλα. Για pink cheetos. Έχω σπάσει 2 κινητά και ένα τάμπλετ και είναι ο Γκριφ. Συγχαρητήρια. Φαντάζομαι από κάτω από τα σχόλια, ρε φίλε, τι καθυστερημένα παιδάκια. Μετά από αυτό το μάτσο πρέπει να το κλείσουμε το βιντεάκι μας, γιατί τραβάμε 13 λεπτά και ο κόσμος θα βαριέται να βλέπει τη φάτσα μας, το gameplay μας. Γιατί εγώ πεθαίνω με τη μία και όλοι βαριούνται να κάτσουν. Όχι ρε μπρο, όχι, μια χαρά είναι. Ναι, για pink cheetos. Πώς θα το πάω πάνω από 15 λεπτά, αφού δεν έχω κάνει 6. No way, I'm good. Μπρο, κοίτα εδώ και με Colette σε κλαπάρω. Και με Colette. Ο Μάνος για πάρει το σπίτι Τον του, είπες ξέρω. κλαρίνο, Πάλι τον είπε. Ρε είσαι καζός, βάζει μου τους κοσμούς κούτικες.
Ωραία, και πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Έχουμε λίγα δεύτερα, οπότε άντε, γεια!